Ευρώπα. Ευρώπα, δε. Vamos no saque, Πηγρεύω την Ευρώπα με Πηγρεύω την Ευρώπα με Πηγρεύω την Ευρώπα. Δεν πογρεύω την Ευρώπα. Чувствую, я очень шибко грибот мои. Убежал, делал, Πολιτιστικός Σύλλογος διαθέτει κρέμες για όλα τα παιδάκια δωρεάν. Ελάτε από δίπλα από μένα να τα πάρετε. Όλα τα παιδάκια κρέμες. Κυρίες και κύριοι, το τελευταίο άρμα που κάναμε, καταρχήν να ευχαριστήσω τους φίλους μου, τον Μανουσάκη, τον Άγγελο, τον Μίτσο, τον Κουκουβάη, τον Πολιτιστικό Σύλλογο, την ομάδα των Ηρακλείου, όλο τον κόσμο που βοήθησε σε όλα τα άρματα, τα σχολεία μας, το νηπιαγωγείο. Θέλω να σας πω για το συγκεκριμένο άρμα, το τελευταίο. Το κάναμε γιατί και γράφουμε πάνω γραφείο Τελετών η Ευρώπη, για το λόγο ότι όταν μας βάζανε στην Ευρώπη δεν μας είπανε πώς θα μας βγάλουν. Λοιπόν, μας βάλανε υγιέστα τους και παραλίγο να μας βγάλουμε το σεντούκι. Αυτό λοιπόν παριστάνουμε και ότι αναστηθήκαμε στο τέλος ότι η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Όπως δεν πεθαίνει και η Λάρδος. Ευχαριστούμε πολύ όσοι ήρθατε, λίγοι είστε αλλά δεν πειράζει και με λίγους τα καταφέρνουμε. Χρόνια πολλά. Τώρα να χορέψετε, να κεραστείτε και αναψυκτικά ποτά. Τα σουβλάκια τα πληρώνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για τον Τσαμπίκο. Ευχόμαστε καλή διασκέδαση όλους και ξεκινάμε με κριτικό.